Γιάννη Μίχο, Ηλία Μπατσινίλα. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο worldbuilder.gr. Καλησπέρα. Καταρχάς θα ξεκινήσω με τον Γιάννη. Γιάννη, έχεις μια πάρα πολύ κατέβαλες μια πάρα πολύ καλή προσπάθεια στο Acropolis Open 2012, το οποίο πραγματοποιήθηκε και ολοκληρώθηκε πριν από λίγες μέρες στα Άνω Λιώσια. Πες μας την εμπειρία σου αυτή. Αυτή η εμπειρία μου σε αυτούς τους αγώνες ήταν αρκετά καλή και πιστεύω την επόμενη φορά θα είναι πολύ καλύτερη. Σαν πρώτη φορά που κατέβηκα σε αγώνες Brazilian Jiu-Jitsu, μπορώ να πω ότι ήταν μια ξεχωριστή εμπειρία από όσα γενικά πράγματα έχω δοκιμάσει στην προσωπική μου ζωή και από ό,τι βλέπω στην εαυτό μου υπάρχει θέληση και να κάνω και κάποια πράγματα παραπέρα. Είδαμε στον αγώνα, Γιάννη, ότι είχες ένα πολύ καλό στήσιμο. Αυτό προϋποθέτει προηγούμενη εμπειρία σε κάποια άλλη πολεμική τέχνη? Προϋποθέτει κάποια εμπειρία. Προέρχεται από το χώρο του τζούντο και από τη συμμετοχή σε πανευρωπαϊκά και παγκόσμια πρωταθλήματα από το 2003 έως και σήμερα. Γιάννη, θα ήθελα να μας πεις πώς σου φάνηκε γενικά η διοργάνωση όσον αφορά τους αθλητές, ο δικός σου αγώνας? Υπάρχει ένα καλό επίπεδο και από ό,τι πιστεύω κάθε χρόνο αυτό το επίπεδο θα ανεβαίνει και μακάρι να ανεβαίνει, να υπάρχει ανταγωνισμός, γιατί σημασία έχει ότι όταν έχεις ανταγωνισμό καταναλώνεις όλες τις δυνάμεις σου και βλέπεις εάν τελικά είσαι ικανός ή τι χρειάζεται να κάνεις στην προπόνησή σου για να πας κάπου παραπέρα, σε ένα πανευρωπαϊκό, σε ένα παγκόσμιο, είτε ακόμα και σε ένα απλό τουρνουά στο εξωτερικό. Γιάννη, είσαι ένας μαχητής, τόσο μέσα στον αγωνιστικό χώρο όσο και εκτός. Τι σου δίνει πάντα κίνητρο, όθηση για να συνεχίζεις? Πάνω απ' όλα η στήριξη των προπονητών, των συναθλητών και γενικά η θέληση. Η θέληση πάνω απ' όλα της ψυχής και μετά η σωματική. Όσον αφορά η σωματική, να μην έχεις τραυματισμούς και γενικά να μην μένεις έξω από το προπονητικό κέντρο. Ανέφερες προπονητή και μου έδωσες την καλύτερη πάσα για να πάμε στον Ηλία. Ηλία, να σε συγχαρώ καταρχάς για τις διακρίσεις τις οποίες πήρε η Brotherhood of Psycho, η Drysdale Jiu-Jitsu. Από ό,τι γνωρίζω, καταλάβατε την τρίτη θέση. Ναι. Ανάμεσα σε πόσους συλλόγους? Νομίζω είναι 12-15. Ήταν μια σπουδαία επιτυχία λοιπόν. Είναι η πρώτη φορά που έδωσε πολύ σύγχρονη στην Ελλάδα. Πώς αισθάνεσαι γι' αυτό? Γιατί είναι κάτι πολύ σημαντικό. Είναι μια διαδικασία που έχουμε αρχίσει εδώ και κάμποσα χρόνια και στο προηγούμενο ακόμα είχαμε πάει ακόμα καλύτερα. Ήμασταν δεύτερη θέση, αν θυμάμαι καλά, δεν μπορώ να κάνω λάθος. Είμαστε η δεύτερη-τρίτη. Αλλά αυτό που έχει σημασία είναι ότι είναι μια συνεχή πορεία που τα τελευταία 4-5 χρόνια, ανωδική, με σκοπό να καταφέρουμε να έχουμε καλούς jiu-jitsu, να εκπροσωπήσουμε και την ομάδα και τη μητρική μας σχολεία από το Drysdale Association, αλλά και να δείξουμε ότι πάνω απ' όλα κάνουμε καλούς jiu-jitsu. Το μυστικό της επιτυχίας, γιατί κάτι πρέπει να υπάρχει. Προπόνηση. Μόνο αυτό. Πώς σου φάνηκε, θα μας πεις μερικά λόγια για τη διοργάνωση, πώς σου φάνηκε, πώς την είδες σε σχέση παλαιότερα? Αναβαθμισμένη πάρα πολύ. Είναι πολύ σημαντικό που καταφέρνουμε να έχουμε τέτοιο μεγέθος τουρνουά στην Ελλάδα. Ξέρω ότι ακόμα δεν είμαστε να ανταγωνιστούμε ούτε IMJJF τουρνουά στην Ευρώπη, όπως είναι το Ευρωπαϊκό, το Gi, είτε μεγάλα τουρνουά όπως είναι το Finish Open ή το Abu Dhabi Pro. Αλλά είναι ένα ξεκίνημα στο να μπορέσουμε να βάλουμε τις βάσεις μαζί με τα υπόλοιπα παιδιά, τις υπόλοιπες ομάδες, να ξεκινήσει μια ένωση που προσπαθούμε με τον Άρη, τον Ντέιβι, τον Χρήστο, να καταφέρουμε να δημιουργηθεί κάτι ώστε να αναπτυχθεί ακόμα περισσότερο αυτό το άθλημα που αγαπάμε και που είναι νούμερο 1 στον κόσμο. Ηλίας προπονητής, θα ήθελα να μου πεις, υπάρχουν κατάλληλες υποδομές για να μπορέσουν οι σχολές και γενικά οι προπονητές να τα απεξέλθουν σε έναν τρόπο που να μπορούν να ασχοληθούν με άτομα τα οποία έχουν κάποιες δυσκολίες, για παράδειγμα κάποια κινητικά προβλήματα, κάποια προβλήματα όρασης? Υπάρχουν στην Ελλάδα σχολές, υπάρχει κατάλληλη παιδεία ώστε να μπορούν να τα απεξέλθουν σε αυτό? Το λέω πολύ συχνά αυτό και με αφορμή με τον Γιάννη, ότι την παιδεία τη δίνει το άθλημα. Εφόσον το άθλημα αυτό μπορεί να δώσει αυτή τη διαδικασία και επειδή το άθλημα είναι βιωματικό γενικά, ότι για να μάθεις jiu-jitsu πρέπει να παλέψεις. Δεν γίνεται μόνο θεωρία, δεν είναι εσωτερική ενέργεια, πρέπει να μπεις μέσα και να παλέψεις. Οπότε βοηθάει ώστε να μπορέσει να αναπτυχθεί περισσότερο και η παιδεία έρχεται μέσα από το τομέα αυτό.
Σε σχέση με τα πολλά ταξίδια τα οποία έχει στο εξωτερικό, στα πολλά ταξίδια που έχει κάνει για σεμινάρια, για την εκπαίδευσή σου, έχει δει διαφορές όσον αφορά τις υποδομές που υπάρχουν, αυτό που λέμε, για κάποια άτομα που έχουν κάποιες δυσκολίες? Σίγουρα τα μεγέθη. Τελευταία επισκέφθηκα τη Φιλανδία. Στη Φιλανδία υπάρχουν πολλά άτομα που είναι αμαία, ακόμα και με μειωμένη όραση και προπονούνται συχνά πολύ έντονα μπραζίλια, του κάνουν και πάλι υποσχολή. Οπότε είναι πιο εύκολο και λόγω του κράτους που υπάρχει εκεί πέρα να βοηθήσει και να δώσει κίνητρο στους αθλητές αυτούς να αναπτυχθούν. Εδώ πέρα υπάρχει μόνο το τζούντο που βοηθάει, οπότε ξέρω ότι ξέρει καλύτερα τα άτομα που είναι αμαία και μπορούν να αναπτυχθούν. Μπορεί να μα πει και ο Γιάννης περισσότερο από αυτό. Αλλά το jiu-jitsu στη Βραζιλία κυρίως έχει αναπτύξει πολύ το να μπορέσει να βοηθήσει μέσα από ιδρύματα κυρίως που υπάρχουν στη Βραζιλία άτομα που έχουν προβλήματα όρασης, εκπαιδευτικής κίνησης και γενικά. Επόμενα ερώτηση. Επόμενα σχέδια για τους δύο. Ο καθένας ξεχωριστά να μου πει. Ξεκινήσουμε ποιος θέλει από τους δύο. Επόμενα σχέδια από τη δική μου την πλευρά είναι ότι χρειάζεται προπόνηση και πάλι προπόνηση με το κεφάλι κάτω, όπως κάνουμε όλα αυτά τα χρόνια με τους προπονητές μου από το τζούντο. Και ο στόχος είναι μεγάλες διοργανώσεις και όσο μπορείς να ανεβαίνεις σε επίπεδο. Αυτό. Ηλία. Βραχυπρόθεσμος στόχος, το ευρωπαϊκό. Είναι σε λιγότερο από ένα μήνα. Θα κατεβάσουμε μια σημαντική αποστολή πάλι. Στόχος είναι πάλι τα μετάλλια, κυρίως σε άσπρες, μπλε και μοβ ζώνες, που είναι πιο εφικτό. Αν καταφέρω και εγώ, δεν θα γίνω ένα μετάλλιο πάλι, γιατί το έχω παράδοση να περνάω σε κάθε ζώνη και μετάλλιο. Από εκεί πέρα, μακροπρόθεσμα είναι να φτιάξουμε μια ακόμα καλύτερη συνοχή σαν ομάδα, ένα καλύτερο jiu-jitsu. Θεωρώ ότι έχουμε καλό επίπεδο σαν jiu-jitsu, σαν τεχνική, αλλά αυτό να είναι περισσότερο. Κάτω βέβαια από την επίβλεψη και την εμπειρία του δάσκαλου μας στο Drive. Γιάννη, Ηλία, Γιάννη, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνέντευξη που παραχωρήσατε στο worldbudo.gr. Να είστε καλά. Να είστε καλά.